Γεια σας φίλοι μου καλοί. Πάει και αυτός ο χρόνος. Κοντεύει προς το τέλος του. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την στήριξη και για την αγάπη σας. Για τα αμέτρητα μηνύματα συμπαράστασης. Έτσι με ενθαρρύνετε να συνεχίσω και θα προσπαθώ πάντα να σας κάνω τις ωραιότερες συνταγές. Και σίγουρα όλοι θα κάνετε πάλι σκέψεις ποια βασιλόπιτα να φτιάξετε. Σας έχω μια πάρα πολύ καλή πρόταση. Η συνταγή είναι της φίλης μου Άννας Μαρίας από τα Ψαχνά Ευβίας. Έχω φτιάξει και άλλες συνταγές της Άννας Μαρίας και ήταν όλες μία και μία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, ζάχαρη, αμύγδαλο ασπρισμένο και τριμμένο, να το πιάνει λίγο το δόντι, γιαούρτι στραγγιστό, άρωμα βανίλιας, κονιάκ, βούτυρο, αυγουλάκια φρέσκα, ξύσμα και χυμό από λεμόνι, baking powder. Αυτά είναι όλα. Ποσότητες, αναλογίες των υλικών όπως πάντα θα τις βρείτε στην ιστοσελίδα μου papustasos.com. Θα σας βάλω το link κάτω από το βίντεο. Θα ρίξουμε το βούτυρο σε ένα μπολ. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και θα τα χτυπήσουμε με ένα μίξερ χειρός ή στην κουζινομηχανή αν έχετε, ώσπου να αφρατέψουν. Σιγά σιγά στην αρχή το βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου μαλακό. Αφού έχει αφρατέψει το βούτυρο μαζί με τη ζάχαρη, θα προσθέσουμε τώρα ένα-ένα τα αυγά και θα συνεχίσουμε να το χτυπάμε. Αφού αφράτεψε η κρέμα μας, στη συνέχεια θα προσθέσουμε ή εκχύλισμα βανίλιας ή ό,τι βανίλια θέλετε, ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα, ένα σφινάκι κονιάκ, το ξύσμα από ένα ακέρωτο λεμόνι, το χυμό του λεμονιού, το αμύγδαλο, το γιαούρτι φυσικά, θα τα ανακατέψουμε με τη μαρίς και θα προσθέσουμε το αλεύρι, στο οποίο θα ρίξουμε μέσα το μπέικιν και θα το ανακατέψουμε. Αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Μέσα στο αλεύρι θα ρίξουμε και μία πρέζα αλάτι που προηγουμένως ξέχασα να σας τη δείξω στα υλικά. Τέλος θα ρίξουμε και το αλεύρι και ανακατεύουμε να ενσωματωθεί με τα υπόλοιπα υλικά. Μπορούμε να ενσωματώσουμε το αλεύρι χρησιμοποιώντας το μίξερ στην πιο χαμηλή σκάλα. Η ζύμη είναι έτοιμη. Θα σας βγει όπως τη βλέπετε λίγο σφιχτή, δεν θα είναι αραιή η ζύμη. Και έχουμε ένα στρόγγυλο αντικολλητικό χαρτί το οποίο θα βάλουμε στο πάτο. Έτσι δεν χρειάζεται να το βουτυρώσουμε. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα. Θα βουτυρώσουμε τα πλαϊνά και είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το μείγμα μας μέσα στο ταψάκι. Πάμε για το φούρνο. Έμεινε στο φούρνο το δικό μου στους 180 βαθμούς αρχικά στον αέρα 1 ώρα και 4 λεπτά. Μετά το πρώτο μισάωρο κατέβασα στους 160. Θα το βγάλω από το ταψί και θα το αφήσω να κρυώσει τελείως πάνω σε σχάρα. Βγάζουμε το αντικολλητικό χαρτί. Εσείς φίλοι μου που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, νομίζω πως ήρθε η ώρα να το πράξετε. Εκεί κάτω δεξιά είναι το κουμπάκι, πατήστε και το καμπανάκι
και κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούριο βίντεο θα παίρνετε ειδοποίηση. Να είστε καλά. Το γυρνάμε και το αφήνουμε να κρυώσει πάνω στη σχάρα για να μην μας υδρώσει. Αφού κρυώσει τελείως, τότε θα συνεχίσουμε με το στόλισμα. Τέλεια, τέλεια! Για την επικάλυψη της βασιλόπιτας θα χρειαστούμε βανίλια υποβρύχιο, μία πρέζα αλάτι, 5-6 σταγόνες λεμόνι, το ασπράδι από ένα αυγό, φυσικά το φλουρί που θα κρύψουμε μέσα στη βασιλόπιτα. Για το στολισμό θα χρειαστούμε μεράκι, αγάπη, υπομονή και φαντασία. Για πάμε! Εδώ τώρα μπορείτε να κάνετε και μια μικρή αλλαγή. Αντί για λεμόνι να χρησιμοποιήσετε μανταρίνι και αντί για γεύση βανίλιας, γεύση μαστίχας. Θα βάλουμε νερό σε μια κατσαρόλα και θα τη βάλουμε στη φωτιά να ζεσταίνεται. Θα το χρησιμοποιήσουμε σαν μπεν μαρί. Θα αδειάσουμε το υποβρύχιο βανίλια μέσα στο σκεύος που θα το ζεστάνουμε. Και θα το βάλουμε στη φωτιά να αρχίσει να λιώνει. Θα χωρίσουμε το ασπράδι από τον κρόκο. Μια τσιμπιά αλάτι και θα χτυπήσουμε το ασπράδι σε σφιχτή μαρέγκα. Σφιχτή. Στο μεταξύ άρχισε να μαλακώνει το υποβρύχιό μας, η βανίλια. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και σε χαμηλή φωτιά, σε μια κατσαρόλα. Δεν χρειάζεται να κάνετε οπωσδήποτε μπεν μαρί. Και αφού έχει λιώσει, θα προσθέτουμε λίγη τη μαρέγκα και θα την ενσωματώνουμε. Δεν θα το αφήσουμε να βράσει, θα το αφήσουμε να ανεβάσει η θερμοκρασία πάνω από τους 73 βαθμούς για να μην υπάρχει πρόβλημα με το αυγό. Μοσχοβολάει βανίλια. Τώρα θα ρίξουμε και τις 5-6 σταγόνες λεμόνι που έχουμε, ανακατεύοντας πολύ καλά. Κατεβάζουμε από τη φωτιά και την αφήνουμε να γίνει χλιαρή για να την ρίξουμε μετά επάνω στη βασιλόπιτα. Η βανίλια μας άρχισε να χλιαραίνει. Αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα είναι να στέκεται πάνω στο γλυκό, έτσι ακριβώς όπως τη βλέπετε. Αν σας κρυώσει πολύ, την ξαναζεσταίνετε. Τώρα αυτό που θέλουμε να πετύχουμε, επειδή εδώ έχει ένα μικρό σκάσιμο, για να μην φαίνεται αυτό μετά, θα το περάσουμε πρώτο με τη βανίλια, θα το σπατουλάρουμε, ώστε να προλάβει να κρυώσει. Και έτσι κλείσαμε το ρήγμα. Οπότε τώρα μπορούμε να ρίξουμε πιο πολύ από πάνω και να την απλώσουμε. Τι πράμα! Καλά, τι γλάσο είναι αυτό. Φανταστικό το γλάσο. Έτσι όσο ακόμη είναι εύπλαστη, θα την ισιώσουμε καλά. Εσείς αντί να βάλετε γλάσο βανίλιας από πάνω, μπορείτε να ρίξετε και άχνη. Είναι πολύ πιο εύκολο. Αφού λοιπόν την έχουμε στρώσει επάνω τη βανίλια, θα πάρετε τώρα ένα ποτηράκι με νερό, θα βουτάτε μέσα το μαχαίρι σας και θα την κάνετε λία, θα κάνετε λίανση. Έτσι δεν θα υπάρχουν χρουσπαλάκια, βουναλάκια, λοφίσκι. Και έτσι κρύψαμε και το φαράγγι. Μα ωραία δουλειά που κάνει το νεράκι. Έτσι ακριβώς. Καλά, αν είναι δυνατόν. Παραλίγο να ξεχάσω το φλουρί. Θα κόβαμε τη βασιλόπιτα και θα ψάχναμε το φλουρί και δεν θα το βρίσκει κανένας. Λογικά έπρεπε να το είχα βάλει πριν βάλω από πάνω το γλάσο, αλλά εν πάση περιπτώσει ακόμη είναι σε σχάρα, οπότε μπορώ τώρα να τη σηκώσω λιγάκι. Έτσι και όπως είναι το πιέζουμε να μπει μέσα στο γλυκό. Να μην το νιώθουμε καθόλου με το δάχτυλό μας. Περίπου έτσι 3 εκατοστά από την άκρη.
Για πάμε τώρα να το μεταφέρουμε στην πιατέλα στην οποία θα το σερβίρουμε. Για πάμε, για πάμε. Το κεντράρουμε. Έτσι ακριβώς. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Και τώρα αρχίζει το στόλισμα. Τώρα εδώ θέλουμε φαντασία. Βάλτε τη φαντασία σας να δουλέψει. Πάρα πολύ ωραία η κορδέλα μου. Θα περάσουμε την κορδέλα γύρω γύρω και εδώ σε αυτό το σημείο θα την κάνουμε ένα κόμπο. Ένα κόμπο για να κρατάει. Τώρα μπορούμε να φτιάξουμε φιόγκο με την ίδια την κορδέλα τη χρυσή, αλλά εγώ δεν θέλω να φτιάξω με τη χρυσή, γιατί έχω ετοιμάσει έναν άλλο φιόγκο. Έχω ετοιμάσει αυτόν, ο οποίος θα μπει εκεί σε αυτό το σημείο με ένα τσιμπιδάκι, με μια οδοντογλυφίδα και θα τον μπήξουμε μέσα στο γλυκό, στο σημείο που πρέπει. Τέλειο, τέλειο λέμε. Σας δείχνω και πώς να τη στολίσετε. Αυτή φίλη μου καλή είναι η βασιλόπιτά μου. Δική μου εκτέλεση, συνταγή της καλής μου φίλης Άννας Μαρίας από τα Ψαχνά Ευβίας. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν σας πω τώρα ότι λυπάμαι να την κόψω, θα με πιστέψετε? Αλλά πώς θα ξέρετε πώς είναι από μέσα, Λοιπόν, τώρα θα μετρήσουμε τα κομμάτια, πόσοι είμαστε, για πόσους θα βγάλουμε και θα την κόψουμε. Μοσχοβολάει. Πάρα πολύ ωραίο το γλάσο, μαλακό μαλακό. Πάρα πολύ αφράτη φαίνεται. Τι γεύσεις, τι αρώματα. Λοιπόν φίλοι μου, φτιάξτε αυτή τη βασιλόπιτα και θα σας πάει σίγουρα καλά ο νέος χρόνος. Σας εύχομαι όλους καλές γιορτές. Ευτυχισμένος, δημιουργικός και χαρούμενος ο καινούριος χρόνος. Πάνω απ' όλα με υγεία. Να είστε καλά φίλοι μου και να περνάτε καλά. Την αγάπη μου.